Να καλησπέρισω τον κύριο Μανώλη Λέκα, μετεωρολόγο, για να δούμε τι θα περιμένουμε, τι να περιμένουμε, κύριε Λέκα, τις επόμενες ώρες, διότι η κακοκαιρία τουλάχιστον μέχρι και αυτή τη στιγμή δεν μας έχει δείξει το σκληρό της πρόσωπο. Καλησπέρα, κύριε Σαλαπάδα, καλησπέρα στη τηλεθεατές σας. Πράγματι, χωρίς να απογοητεύει, θα λέγαμε ότι δεν έδωσε εκείνα τα οποία βλέπαμε κι εμείς και βέβαια μεταδίδαμε στον κόσμο με την ελπίδα ότι πραγματικά οι χιονοπτώσεις και οι χιονοστρώσεις ιδιαίτερα θα ήταν ιδιαίτερα σημαντικές πάνω από τα 800 μέτρα, αλλά θα είχαμε κάτι καλό και μέχρι και σε χαμηλότερα υψόμετρα. Δυστυχώς αυτό τώρα των χαμηλών υψομέτρων δεν έχει επαληθευτεί, διότι από τα 800 και μέτρα και πάνω, ιδιαίτερα εδώ στα δυτικά αλλά και προς το Ρέθυμνο, οι χιονοστρώσεις είναι ιδιαίτερα αξιόλογες. Mm-hmm. Επειδή όμως δεν έχουμε τελειώσει με το φαινόμενο, εκτιμώ ότι και ανατολικότερα, σε ζώνες βέβαια πάνω από τα 800 και με 1000 μέτρα, θα δούμε να συνεχίζονται τα φαινόμενα και βέβαια να αποκαλύπτεται μια ιδιαίτερα καλή χιονόστρωση. Επειδή είχατε μιλήσει, είχατε κάνει λόγο για κορύφωση των φαινομένων την Τρίτη, να περιμένουμε μεγαλύτερη ένταση από τώρα και στο εξής, ας πούμε, για παράδειγμα. Ναι, κοιτάξτε, βλέποντας να μην εκδηλώνονται τα φαινόμενα, πραγματικά θεωρήσαμε ότι και αυτό ίσως ήταν κάτι που θα έπρεπε να το εξετάσουμε. Δηλαδή, να δούμε μήπως και καθυστερώντας έδινε και τη μεγαλύτερη ένταση. Δυστυχώς όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Φαίνεται ότι η ψυχρή αυτή αέρια μάζα έδειχνε ένα πολύ πιο σκληρό πρόσωπο, αλλά δεν επαληθεύτηκε, όπως σας είπα, στην τάξη μεγέθους που το περιμέναμε. Συμβαίνει και αυτό, αλλά σε κάθε περίπτωση το να μην δημιουργήσει προβλήματα νομίζω ότι είναι και το θετικό της ιστορίας και μας αφήνει ένα καλό αποθεματικό. Τα νεότερα λοιπόν δεδομένα δείχνουν ότι αυτή η ένταση, ας την πούμε, παραμένει για λίγες ώρες ακόμα, δηλαδή μπορεί να δούμε ακόμα και στα 600 και στα 700 μέτρα χιόνι, αλλά όσο θα περνάει η ώρα το χιόνι θα αρχίσει να εμφανίζεται σε ακόμη μεγαλύτερα υψόμετρα, δηλαδή από τα 800 θα περάσει στα 900 και αύριο θα το δούμε και στα 1000 μέτρα με 1200 περίπου, ενώ την ίδια ώρα θα παραμείνουν τα φαινόμενα των βροχοπτώσεων ή και χιονόνερου ή και χαλαζόπτωσης ακόμα, τουλάχιστον μέχρι αύριο και το πρωί, να κάνει την εμφάνισή της, που έχει περιοδική θα λέγαμε εμφάνιση, γιατί στη συνέχεια η όλη κατάσταση εκτονώνεται και βλέπουμε τον καιρό να δείχνει κατά κάποιο τρόπο μια πιο βελτιωμένη εικόνα και να επανέρχεται μετά με το ίδιο χαρακτηριστικό. Από πότε, κύριε Λέκα, αναμένεται εκτόνωση σταδιακή? Ναι, η εκτόνωση τώρα και η ύφεση όπως την αναφέρουμε εμείς είναι σταδιακά από το απόγευμα και μετά της Τετάρτης, όπου από εκεί και πέρα τα φαινόμενα θα αρχίσουν να γίνονται πιο τοπικά, πιο ήπια, το χιόνι θα ανεβεί ακόμα σε μεγαλύτερο υψόμετρο και αυτή η ύφεση μπορεί να διαρκέσει μέχρι και την Πέμπτη τις πρωινές ώρες. Και από εκεί και μετά θα περάσουμε σε μια πιο βελτιωμένη εικόνα του καιρού, ένα καιρό ο οποίος θα είναι ακόμα καλύτερος προς το Σαββατοκύριακο. Πάντως μέχρι και την Πέμπτη Παρασκευή θερμοκρασίες θα διατηρηθούν σε χαμηλά επίπεδα? Ναι, μέχρι και την Πέμπτη το πρωί, και αυτό είναι καλά που το αναφέρετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό για εκείνους που κινούνται στα ορεινά δίκτυα, διότι έχουμε πάρα πολλές αναφορές για ολισθηρότητα του δρόμου και ο ύπουλος εχθρός, ο επικίνδυνος εχθρός του παγετού είναι κάτι που εγκυμονεί κυρίως νύχτα και πρωινές ώρες. Και αυτό θα πρέπει να το προσέχουν ιδιαίτερα όσοι κινούνται σε αυτά τα δίκτυα, τα οδικά δίκτυα. Να πούμε επίσης τώρα για το ανεμολογικό, γιατί σίγουρα ταλαιπωρεί και το ανεμολογικό εξαιτίας του ότι τα καράβια δεν έχουν απόπλου. Αυτό θα διατηρηθεί για απόψε, αλλά από αύριο το βράδυ να πούμε το ευχάριστο ότι από τις απογευματινές βραδινές ώρες εξασθενούν σημαντικά οι άνεμοι και όσοι ταξιδεύουν θα έχουν, θα λέγαμε, καλές συνθήκες στο ταξίδι τους. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Λέκα, σας ευχαριστώ θερμά για τις πληροφορίες.